Ο Παναγιώτης ο Καποδίστριας είναι μέσα με την πρώτη κυρία, την Μαρίνα, το οποίο είναι η μικρούλα μου, ρε κοριτσάκι. Μαρίνα! Γι' αυτό και ήταν καλό που με άφησες εδώ, Μαρίνα. Είμαστε έτοιμοι να κάνουμε, πες τι. Είμαστε έτοιμοι να κάνουμε κοτόπουλο με κάσιους. Τα κάσιους τα... Αυτά που τρως είναι, μην κάνεις πως δεν ξέρεις. Με έδωσε, παιδιά, με έδωσε. Δηλαδή έφαγα 2 κάσιους και κάτι έγινε. Λοιπόν, για πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, τα υλικά είναι κοτόπουλο. Ναι. Το οποίο το έχουμε κόψει σε πολύ μικρά κομματάκια και γίνεται πιο γρήγορα και είναι και πιο νόστιμο, πιο ζουμερό. Θες όσο δείχνουμε τα άλλα υλικά να μας δείξεις πώς κόβεται το τελευταίο κομματάκι που δεν έχουμε κόψει. Έχω αφήσει αυτό για να το δείξουμε. Ωραία. Και μετά έχουμε, πώς το λένε αυτό το αλευράκι, το corn flour. Τα κάσιους. Ένα μου υλικό είναι αυτό, το corn flour. Corn flour. Τι κάνεις, Μαρίνα? Καλά, εσύ? Θέλω τραγούδι. Μαρίνα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, Μαρίνα Κώστα, 23 ετών. Κόβω εγώ παράλληλα. Έτσι, εσύ να τα λες όλα αυτά. Πέρασες ΤΕΙ εμπορίας? Πέρασα, ναι. Σπουδάζει δηλαδή. Όπως το πες. Πέρασα. Απλά πέρασε την πόρτα. Ναι, και την ξαναπέρασες μετά. Και βγήκες. Ναι. Μια χαρά. Μία που πήγα και μία που βγήκα. Μάλιστα, μαθαίνεις τένις πρόσφατα. Ναι. Έτσι, μπράβο, έχεις έναν αδερφό μεγαλύτερο. Μάλιστα. Την καταγωγή του Πομπένα από την Πρέβεζα. Μάλιστα. Δούλευες 3 χρόνια σε ζαχαροπλαστείο. Δούλευα, ναι. Γι' αυτό έχεις έτσι έρωτα με τη μαγειρική. Έχω έναν έρωτα. Ένα γλυκάκι δεν μας έβρεζε, φίλε, να δω. Γλυκάκι την άλλη φορά. Ποια άλλη φορά, θα ξανάρθεις δηλαδή? Δεν θα με ξαναφέρει. Εγώ θα σε ξαναφέρω, θα ξανάρθεις? Θα ξανάρθω. Εντάξει λοιπόν, τι θες Πυρδούλα μου, τι συμβαίνει? Το μάτι, να το δούμε, μην πάρουμε φωτιά. Θα βάλουμε τώρα, λοιπόν, κοτόπουλο με κάσιους. Δείξαμε τώρα πώς το κόψαμε. Βεβαίως. Ωραία. Το βάζουμε και αυτό εδώ πέρα. Και αυτό. Εντάξει. Κάτσε να κόψω εγώ. Και ρίχνουμε λίγο τη σόγια. Σόγια. Να το κάνουμε με το χέρι. Τι θες να κάνεις, να ανακατέψεις? Έχουμε ένα ποταλάκι, έλα εδώ. Εδώ τα έχουμε όλα στην κουζίνα. Φροντίζουμε τον κόσμο μας, ανακάτεψέ τα. Ωραία, το ανακατεύουμε. Κοίταξε, αυτή δίνει και αλάτι, έτσι. Δεν βάζουμε αλάτι, είναι αλμυρή η σόγια. Μην τη φοβηθείτε, όσο και να βάλετε δεν υπάρχει περίπτωση. Η σόγια ξέρετε τι είναι, αυτό που βουτάς στο σούσι μέσα. Όλα τα ξέρεις εσύ. Άμα βουτάς το σούσι μέσα. Σε ένα μπολάκι μαύρο τέτοιο, παίρνεις εσύ με τα ξυλάκια το σούσι, το βουτάς μέσα, που έχει το ριζάκι και από πάνω το ψαράκι το ομό και το τρως. Πολύ ωραίο. Νίκη μου, έτσι δεν είναι το σούσι, Χρήστο? Τρελαίνομαι για σούσι, πότε θα μ' άρεσε. Έτοιμο είναι αυτό? Λοιπόν, αυτό είναι έτοιμο. Πάμε να το ρίξουμε. Θέλεις να πάρεις λίγο τα χαρτιά σου? Γιατί θα γίνει χαμός? Δεν ξέρω. Χαμός θα γίνει. Το έχω ανάψει στο full. Πω, στο full. Στο full ξεκινάμε σήμερα. Για κάντε πίσω. Πίσω και σε έφαγα. Εντάξει, καλά είμαστε. Καλά είμαστε. Μια χαρά είμαστε. Αυτά τα φαγητά έχω την εντύπωση ότι αρέσουν ιδιαίτερα στη Βίκη που είναι έτσι. Είναι ναι, γλυκόξινο. Μαριέτα μου. Δεν Είναι έπεσα πάρα πολύ μέσα. ωραία. Μαριέτα, μπορώ να ζήσω με κάσιους, πατάτες τηγανιτές και μακαρόνια αν γινόταν όλη μου τη ζωή. Έτσι, γιατί κάπου το είχα ξανακούσει που το έλεγες. Ναι. Λοιπόν, Να το σε ρωτήσω βάζουμε κάτι. μέσα. Γιατί δεν έχουμε βάλει το κρεμμύδι, θα το τσιγαρίσουμε αυτό? Γιατί αν ρίξει το κρεμμυδάκι θα πάρει όλο το λάδι και δεν θα μείνει για να γίνει και το κοτόπουλό μας. Καταλαβες. Οπότε ρίχνουμε πρώτα το κοτόπουλο. Ναι. Κυρία Κουτσελίνη, σας μοιάζει με κάποια η Μαρίνα? Πες Για μου δείτε την. Και δεν μπορώ να Για δείτε με καλά. την ξέρω. Για δείτε την καλά. Δεν είπε όμως. Θα μας πει τώρα. Εμένα κάπου πάει το μυαλό μου. Αμέ, πολύ καλά κιόλας. Εμάς δεν μας λένε. Τη βλέπετε κιόλας. Πού τη βλέπετε, και εμείς τη βλέπουμε. Ναι. Δεν σας μοιάζει λίγο? Λίγο, μοιάζει. Είπανε σε ποιον μοιάζει. Είπανε. Πολύ μοιάζει. Και εσένα σου μοιάζει Βίκη? Με την Άντια Μπουλέ. Να τα η Βίκη μέσα. Ευχαριστώ πάρα Στο έχουμε πολύ. ξαναπεί. νομίζω. Έτσι, και εμένα αυτό μου έφερε στο μυαλό. Ωραία. Λοιπόν, το αφήνουμε τώρα εδώ για πόση ώρα? λίγο, Μαρίνα, ρίχνουμε να πάρει καλά να γίνει και ρίχνουμε και το κρεμμυδάκι μετά. Το κρεμμυδάκι μετά, κυρίες μου, προσέξτε τι κάνει η Μαρίνα. Δεν το έριξε το κρεμμύδι στο λάδι. Μετά από κάνα 5 λεπτό λοιπόν το βάζουμε το κρεμμυδάκι. Ναι. Αφού έχει τσιγαριστεί Το αφήνω και αυτό εδώ. Βάλτε το εδώ, το βάλω μέσα στο Κάτσε να σε βοηθήσω. Βάζουμε και το κρεμμύδι. Μαρίνα, ωραία. Το ευχαριστώ πολύ. Το ανακατεύουμε όλο. Μάλιστα, Ναι. και κάτι άλλο να Γίνεται πάρα πολύ γρήγορα, είναι πάρα πολύ εύκολο και τα υλικά είναι πάρα πολύ απλά. ωραία. Δηλαδή, εκτός από τα κάσιους και τη σόγια, ας πούμε, όλα τα άλλα τα έχουμε στο σπίτι. Αυτό είναι μέλι. Μέλι. 2 κουταλιές. Θα βάλουμε και μέλι. Και μέλι, Λοιπόν, να γίνει λίγο γλυκό. Αυτό εδώ πέρα έχει εδώ πέρα αρκετό λαδάκι. Λοιπόν, αν δούμε ότι τελειώνει το λάδι, δεν θα βάλουμε νερό, θα βάλουμε σόγια. Ωραία. Εντάξει. Αν δούμε ότι τελειώνει Το λαδάκι, βάζουμε σόγια, κυρία. Βάζουμε σόγια. Δεν βάζουμε νεράκι. Πολύ ωραία. Ωραία.
Το χαμηλώνουμε, μόλις πάρει έτσι μια δυνατή βράση, το χαμηλώνουμε για να βράσει. Ωραία. Λοιπόν, και τώρα τι κάνουμε, παίρνουμε ένα μικρό μπολάκι. Μπολάκι, μάλιστα. Έχουμε και αυτό εδώ, το οποίο έχει μέσα 2 κουταλιές μέλι. Ναι. Ωραία. Και τι κάνουμε, βάζουμε και λίγο νεράκι. Από εδώ στη βρύση. Θα μας δείξει τώρα το μυστικό με το μέλι στο κοτόπουλο τακάσιους. Βάζουμε λίγο νεράκι και λίγο ξύδι. Βεβαίως. Λοιπόν, είπαμε τι γίνεται άμα τελειώσει το λαδάκι. Βάζετε σόγια, προσθέτετε. Άμα τελειώνει ο χρόνος μας, Μαρίνα, ξέρεις τι κάνουμε? Τι κάνουμε? Πάμε σε διαφημίσεις. Πολύ ωραία. Και ερχόμαστε μετά να μας δείξει το μυστικό με το μελάκι, το ξυδάκι και το νεράκι. Σε λίγο. This is Chivernega. Σάκη, τι σου φτιάχνουμε εδώ πέρα για να καρδαμώσεις, να είσαι εκεί πάνω στη σκηνή. Φοβερός και καταπληκτικός από τα χεράκια της Μαρίνας. Μαρίνα 23 χρονών και φτιάχνει κοτόπουλο με κάσιους. Εγώ έχω κάτσει εδώ πέρα γιατί απολαμβάνω τη μαγειρική. Και τρως βλέπω τα κάσιους. Τα τρώω, θες και ένα ουισκάκι. Να σου πω κάτι. Λοιπόν, αυτό βλέπουμε μέσα ότι έχει πάρει το περισσότερο υγρό. Είναι σχεδόν έτοιμο. Εντάξει, θα το δείτε και όλα αυτά το αφήνετε λίγο παραπάνω. Ναι, θα το αφήσουμε λίγο παραπάνω. Να πω ότι τηλεφωνείτε για τα βιβλία της Νίκης Μερκούρη, το οποίο το ξέχασα. 2-10-57-07. 360 και 390 να βγει και το σουπεράκι που τώρα βγαίνουν τα υλικά. Δεν πειράζει, κάτω από τα υλικά. Γιατί έχουμε ακόμα πολύ λίγο χρόνο μετά τη βαθμολογία της πρώτης διαγωνιζόμενης. Τα κληρώνουμε. Μπράβο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, και μόλις δούμε ότι γίνεται, ρίχνουμε και τα κάσιους. Τα έχω πλύνει τα χέρια μου. Κάσιους, καμία χουφτά. Όσα έχουν μείνει, γιατί τα έφαγε ο κύριος. Γιατί δεν έφαγε η Μαριέτα. Η Μαριέτα έφαγε και δεν μου ούτε έδωσε μισό. Thank you, Μαρίνα, σε ευχαριστώ πάρα Να είσαι πολύ. καλά. 2 χουφτίτσες έχεις βάλει τώρα δηλαδή. Ρίχνουμε, όχι, θα το ρίξουμε το πιο πολύ. Είναι αρκετό το κοτόπουλο. Α, και αυτό τώρα δεν πάει και ανάλογα με το γούστο. Ναι, τι αρέσει στον καθένα. Έτσι, Τι εμένα γούστο μου βγάζεις, αρέσει. θες πολλά κάσιος ή Εγώ λίγα? θέλω πολλά. Και εγώ θέλω πολλά. Θέλεις Και πολλά. έχουν και πολύ ωραίες βιταμίνες, φίλε μου, τα κάσιους, να ξέρεις γενικότερα. Και πολύ ωραίες θερμίδες. Και πού το έμαθες εσύ αυτό το Ακούστε λίγο, συνταγή? ο Σάκης μου λένε από το κοντρόλ, πριν βγει στη σκηνή, τρώει καρύδια. Χτυπάει καρυδάκι. Με γιαούρτι και μέλι σκέτα. Κούφτα. Μέλι και καρύδι. Μέλι. Μέλι, καρύδια και γάλα. Αυτό είναι και αφροδισιακό όμως, κυρία Κουτσελίνη. Είναι καλό για το Eurovision αυτό, είναι καλό. Είναι καλό Λοιπόν, να εδώ πέρα έχουμε το μέλι, το ξύδι και λίγο νεράκι. Έτσι. Ρίχνουμε και μία κουταλίτσα corn flour. Μάλιστα. Ανακατεύουμε. Και το ανακατεύουμε. Και θα το ρίξουμε να μέσα. διαλυθεί καλά. Πες τι θα κερδίσουμε άμα το ρίξουμε αυτό μέσα. Θα κερδίσουμε ένα πολύ ωραίο κοτόπουλο καραμελωμένο. Μπράβο, μου αρέσει αυτό. Μέλι, ξύδι, νερό και μία κουταλίτσα έτσι αυτό που βλέπετε το κουταλάκι. Απλά να corn κοιτάξετε flour. να έχει διαλυθεί καλά, μην έχει κομματάκια μέσα. Ωραία, εμάς δεν μας πειράζει τώρα, έτσι κι αλλιώς το έχουμε έτοιμο. Απλά Πολύ τη διαδικασία ωραία. να δείξουμε μαρινάκι. Αυτό να το βάλω. Φέρ' το εδώ. Πάρ' το εσύ. Το πήρα. Λοιπόν, μόλις είναι δηλαδή σχεδόν έτοιμο, Ωραία. όλα εδώ πέρα τα έχουμε βάλει. Ρίχνουμε και αυτό από πάνω. Το βλέπω το καραμελωμένο. Το Αυτό δυναμώνετε είναι για τώρα νεονύμφους, λίγο, για νεονύμφους ώστε να είναι αυτό. τραβήξει το Κάτσε νερό. λίγο γιατί η Βίκη κοντεύει να λιποθυμήσει. Καλέ. Για νεονύμφους είναι αυτό, Μαριέτα, για την πρώτη νύχτα. Θα έρθουμε σε λίγο τώρα από εκεί να δοκιμάσεις που είσαι και εσύ νεόνυμφη. Δυνάμωσε το λίγο σκονάκι. Λοιπόν, και ολοκληρώνει τη διαδικασία με αυτόν τον τρόπο, Μαρίνα μου. Ναι, λοιπόν, Πολύ μόλις ωραία. δούμε ότι τραβήξει όλα τα ζουμιά, γίνεται έτσι και είναι πάρα πολύ νόστιμο. Δικό σου, Δικό μου. αγαπημένη Μαρίνα. Και θα το σηκώνομαι κι συνοδέψω εγώ, παιδιά. Εσύ προς το παρόν μένεις αυτό να το τελειώσεις, γιατί Ναι, έχουμε ναι, ναι. παραγγελίες, επειδή δουλεύουμε τώρα για τη Eurovision. Όσο Όποιο μείνει, δεν τμήμα ξέρω. πάρει πρώτο, θα έχουμε κοτόπουλο με κάσιους. Γιατί έχουμε και τη Μην Φλόρα το εδώ που είναι κάψεις. πεινασμένη. Όχι, δεν το κάψει. Παρακαλώ, Μαρίνα, να πούμε το αστιάκι που σου έκανε ο Παναγιώτης. Επειδή το όνομά σου είναι Μαρίνα Κώστα και τι γυρίζει και λέει ο Παναγιώτης. Ποιο είναι το Ποιο είναι όνομα το και μικρό ποιο σου? το επίθετο. Πώς σε φωνάζουνε. Σου κάνανε και πλάκα. Από εδώ, σου κάνανε ναι, και μάλιστα. πλάκα στο Ναι. σχολείο. Αλήθεια λες. Φωνάζανε Ντίνο. Ντίνο, Ναι. δεν μου λες, έχεις σχέση Μαρίνα. Έχω, ναι. Αλήθεια λες, του μαγειρεύεις. Ναι, το μαγειρεύω. Γιατί έχεις και πολύ ωραίο. Α, νόμιζα ότι θα με ρωτήσει αν τα τρώει κιόλας. Α, τα τρώει. Τα τρώει, ναι. Εντάξει, είμαστε σε καλό δρόμο. Η επιτροπή μας άραγε θα το φάει. Καλώς θες. Χαίρετε. Γεια σου Μαρίνα. Παρακαλώ, Μαρινάκι μου, από εδώ.
Η πρώτη που θα δοκιμάσει και επίσημα το φαγητό μας. Κουτάλι φέραμε. Έχουμε κουτάλι, αλλά θα βρω εγώ ένα κουταλάκι, μη μου πανικοβάλλεστε. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Θα βρω εγώ από εδώ ένα κουτάλι για να το σερβίρουμε, γιατί ξεχαστήκαμε. Ορίστε. Πολύ ωραία. Θέλω να βάλετε και ριζάκι και κοτόπουλο, γιατί το συνόδεψε η Μαρίνα μας. Το ριζάκι είναι απλό, μπορείτε να βάλετε ή καστανό. Περιμένετε το αγαπημένο του πρόδρομε. Μακρύ κοκό. Μακρύ κοκό. Το ξέρεις το ρύζι. Είμαστε εντάξει, είμαστε εντάξει. Έχει μακρύ κοκό ρύζι. Το ξέρεις το ρύζι, το μακρύ κοκό. Όχι, για να το δω. Για φέρ' το κοντά. Θα έπρεπε να το ξέρεις. Μάλιστα. This is our night fly. Είμαστε. Κάσιους έβαλες? Έβαλα, ναι. Ωραία. Μισό λεπτό. Μισό λεπτάκι να έρθω εγώ από εδώ. Να το κάνουμε σωστά. Σωστά. Ευχαριστώ, μέτρε. Παρακαλούμε, Πάντοτε άψογος. Ευχαριστούμε, κύριε. Σερβίρει και ωραία, Μαρίνα. Πάρα πολύ καλό. Τέλος, Είμαστε έχετε ωραία. φαγητό στο πιάτο σας, να Ευχαριστώ. ξεκινήσετε να δοκιμάζετε, να γεύεστε έτσι αγαπημένη μας το κυρία έβεσμα Τένια. της Μαρίνας. Αχ, έχει και πολύ ωραίο κορμί η Μαρίνα πρόδρομε, γυμνάζεται. Προσπαθώ. Πρόδρομε και πρόδρομε το πάει σήμερα, φέρει. Επειδή δεν σου έχω μιλήσει καθόλου σήμερα γι' αυτό. Πήγες από εκεί με τον Παναγιώτο, Καποδίστρια. Που ήθελες να πας εσύ. Όχι. Εσύ θα το δοκιμάσεις. Και βάλτε το πιο μακρύ κόκο. Το πιο μακρύ κόκο. Δεν γίνεται ρε παιδιά να είσαι και κριτική επιτροπή και να μαγειρεύεις κιόλας. Θα διαλέξεις. Μαρινάκη μου, δεν είναι στην ανάπτυξη, πιο λίγο, εντάξει. Έλα. Σε ευχαριστώ πολύ. Παρακαλούμε. Θα φας. Μετά. Καιρός είσαι. Λοιπόν, τα αγόρια του κοντρόλ γιατί έχουμε πρόβλημα, κυρία Κουτσέλη, στο κοντρόλ. Αν θέλουν να φάνε τα χεράκια της, κάτσε Μαρίνα μου. Να κάτσω. Μαρίνα, Μετά θα φάνε και κάτι άλλο από τα χεράκια του φίλου της που θέλουν να φάνε. Τόσο καιρό δεν θέλουν να φάνε από καμία άλλη κυρία, από τη Μαρίνα θέλουν να φάνε. Πώς πάμε, αγόρια, κορίτσια. Καλά είμαστε. Τι είστε, παιδιά, δεν σας βλέπω ρεξάτσι, γιατί. Είμαστε μπουκωμένοι, Μαριέτα. Λίγο νεράκι θα ήθελα. Αμέσως. Δάσω λίγο νεράκι εσύ. Αμέσως. Εγώ περιμένω, όταν είστε εσείς έτοιμοι, εγώ είμαι στη διάθεσή σας. Έχετε τις κουτάλες, τα νούμερά σας, τις βαθμολογίες σας. Μια χαρά. Το έχετε? Το έχετε. Α, ετοιμάζεστε κιόλας, Ναι. Μια χαρά. Νίκη μου, θα ξεκινήσω από σένα. Είσαι η πρώτη που δοκίμασες. Κοτόπουλο με κάσιους. Τι βαθμό βάζεις στο φαγητό της Μαρίνας? Λοιπόν, πριν δώσω το βαθμό μου, θέλω να πω τα εξής στη Μαρίνα. Είναι πάρα πολύ ωραίο που είσαι ένα νέο κορίτσι και ασχολείσαι με την κουζίνα. Μου αρέσει πάρα πολύ. Γιατί εγώ πιστεύω ότι η μαγειρική τονίζει τη φιλικότητα και είναι πολύ ωραία οι γυναίκες να μπαίνουν στην κουζίνα. Αυτό που θέλω να σου πω για τη συνταγή σου είναι το εξής. Λιγότερο λάδι, θα μπορούσες να μην το έχεις τηγανίσει. Το κρεμμύδι, το ξερό, θα προτιμούσα να έχεις βάλει φρέσκο κρεμμυδάκι. Και εκεί που έδεσες τη σάλτσα σου με ξύδι, αν είχες βάλει μπαλσάμικο, θα είχες πιο ωραίο αποτέλεσμα. Εμένα δεν με εξέπληξε πολύ η γεύση. Καραμελωμένο δεν μπορώ να το πω ότι είναι. Είναι λίγο βαριά η γεύση του. Είναι βαρύ. Είναι λίγο βαρύ. Τι βαθμό βάζεις, Νίκη μου? Λοιπόν, ο βαθμός μου είναι 7. Α, πάλι καλά, γιατί τον είχες συγκεκριμένο και έλεγα οποποποπο. Μάλιστα. Αυτά. Να ακούσουμε και το Χρήστο να περάσω κατευθείαν στη Βίκη. Εγώ τα έφαγα όλα, Μαριέτα μου. Περίμενε εσύ. Ο Χρήστος τώρα, δείξε το βαθμό. 6. Εντάξει. Εγώ θα πω ότι σχετικά με το μπαλσάμικο θα συμφωνήσω απόλυτα με την Νίκη. Ότι θα μου άρεσε και εμένα έτσι να καταλαβαίνω λίγο το μπαλσάμικο, εφόσον μπαίνει ξύδι δηλαδή. Δεν θα συμφωνήσω... υπάρχει σόγια και είναι ήδη πιστεύω πολύ δυνατό. Δεν θα συμφωνήσω στη διαδικασία που έκανε σχετικά με το κοτόπουλο και το κρεμμύδι. Δηλαδή θα προτιμούσα πρώτα να τσιγαρίσει το κρεμμύδι. Δεν θα τραβήξει τόσο πολύ λάδι. Ούτως ή άλλως το λάδι σου ήταν αρκετό. Οπότε θα δώσει την ευκαιρία στο κοτόπουλο να μην τραβήξει τόσο πολύ λάδι και να γίνει τόσο βαρύ. Ωραία. Θα ήθελα αντίθετα τη διαδικασία αυτή δηλαδή. Μάλιστα. Βίκη μου. Θα βάλω 9. Να τα. Γιατί πρώτον είναι ωραιότατο και νεότατο κορίτσι και είναι ενθαρρυντικό. Δεύτερον, μου αρέσουν τα κάσιους. Και δεν βάζω 10 γιατί συμφωνώ σε αυτό ότι το κρεμμύδι θα το ήθελα πριν για να μπορέσει να δώσει και το ωραίο του, αλλά να μην τραβήξει και τόσο πολύ λάδι. Γιατί σου λαδίζει λίγο στο λαιμό. Ωραία. Μόνο γι' αυτό. Εσύ Τέγια μου τα τρως τα κάσιους? Τα τρώω πάρα πολύ. Εκείνο το οποίο εγώ θα συνιστούσα. 7 βάζεις? Ναι.
Βρήκα την γεύση λίγο βαριά για το δικό μου γούστο. Θεώρησα ότι τα κάσιους βράσανε μέσα στη σάλτσα, δεν είχαν το τραγανό που έπρεπε να έχουν. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι πραγματικά θεωρώ ότι το λαδάκι, δεν ξέρω τι λαδάκι χρησιμοποίησε. Ελαιόλαδο. Ναι. Εγώ θα προτιμούσα σισαμέλαιο, κάτι πολύ πιο ελαφρύ στην γεύση. Και ειλικρινά δεν μπόρεσα να καταλάβω αν αυτό το οποίο έφαγα ήταν επηρεασμένο από την κινέζικη κουζίνα ή την ταϊλανδέζικη. Κάτι άλλο μου θύμισε. Ήτανε μίξη γι' αυτό. Ναι. Αναμίξαμε τις περιοχές. Πρόδρομε. Θα βάλω κι εγώ. Γιατί δεν σηκώνεσαι, βαριέσαι? Ένα 7. Θες να είμαι σηκωμένος? Δεν είναι απαραίτητο. Όχι, θέλω να σηκωθείς να κάνεις την κουτάλα αυτό που κάνεις. Μου αρέσει. Βάζω 7. Ναι. Λίγο μπερδεμένες οι γεύσεις, με κάσιος, με ελαιόλαδα. Τα λεπάνε αυτά. Λίγο μπέρδεμα. Εντάξει, ήταν γευστικό, αλλά θα το προτιμούσα λίγο πιο ελαφρύ. Ήταν βαρύ. Αυτό. Παρακολουθώ με προσοχή. Λοιπόν, τεντζεράκια για τη Μαρίνα, αφού ολοκληρώθηκε η διαδικασία της βαθμολογίας. Να το δούμε και αναλυτικά για το μέσο όρο της. Η Νίκη μας, το πρώτο τεντζεράκι να βάλει 7 παρακαλώ. Ο Χρήστος μας 6, στη δεύτερη θέση. Η Βίκη μας... Κάτσε Μαριέτα γιατί μου πέφτει. 9, όχι. Είναι το μόνο που μου πέφτει. Όχι, 9 να είναι εκεί στη θέση του. Η Τένια μας 7. Του πρόδρομου το 7 δεν του έπεσε καθόλου. Μια χαρά και ο μέσος όρος 7,2. Πολύ καλά, Μαρίνα μου. Καλά ήταν, Βεβαίως, άλλωστε η πρώτη διαγωνιζόμενη πρέπει να δούμε τι θα κάνουν και άλλες δύο κυρίες. Η δεύτερη κυρία ήδη